υπάρχει ρε, αυτό το λάδι που έφερα στην Αθήνα, αγουρέλο, κορονέικο, κάτω από την Καλαμάτα δεν υπάρχει. Το λάδι αυτό δεν είναι να το χαραμίσει στο φαγητό και στα τηγάνια και στα αυγάτα τηγανιτά. Το λάδι αυτό είναι το φασωμό. Να το βάλει στη σαλάτα, κοίταξε το χρώμα. Κοίταξε χρώμα εδώ. Πρόσεξε το. Εδώ, να το βάλει το λάδι, αδερφέ, στη σαλάτα. Βάλει φακί. Ρίξε πάνω μια κουταλιά στη φακί πάνω στο πιάτο σου. Να το γευτεί. Πρόσεξε. Αγουρέλο στην Αθήνα δεν είχε έρθει ποτέ. Το έφερα εγώ. Με 35 ευρώ. Δεν υπάρχει. Βρείτε σε όλη την Ελλάδα. Παντού. Δεν υπάρχει τιμή αυτή. Πρόσεξε. 30 ευρώ είναι το περσινό. Το έχω βάλει σε σκούρο δοχείο για να φαίνεται. Με 30 ευρώ. Αυτό εδώ πέρα το φρέσκο 35 ευρώ το έχω βάλει σε διαφανές για να φαίνεται. Γιατί υπάρχουν πολλοί πονηροί που θα πούνε α, μας πουλάς περσινό για φετινό. Όχι, να τα ξεχωρίζει ο κόσμος. Εδώ κοίταξε λάδι. Πρόσεξε. Το βάζεις στη σαλάτα σου, αδερφέ. Το βάζεις στη σαλάτα σου και καταλαβαίνεις γεύση. Πρόσεξε. Η διαφορά τώρα ποια είναι. Ότι αυτό εδώ το λάδι πικρίζει λίγο. Παιδί μου, άμα το μυρίσεις, σε ταξιδεύεις στο χωριό, στο λιοτρίβι σε πάει. Μέσα από εκεί που βγαίνεις στο λιοτρίβι. Θα τρως σαλάτα στο σπίτι σου στην Αθήνα, στους 4 τοίχους μέσα και θα νομίζεις ότι είσαι στο χωριό, ρε, κάτω από Καλαπλατάνη. Θα τρως εδώ, παξιμάδι. Παιδιά, δεν υπάρχει το εδώ, πια. Δεν υπάρχει. Είμαι στην Λακκόπετρα τώρα και είμαι στην Αθήνα. Θα το βρείτε στη Φροντιμπολική Παρτισιό. Χαλκίδος 22. Θα σας γράψω τηλέφωνο πάνω στο δοχόνι. Μη μου στέλνετε μήνυμα προσωπικό. Τηλέφωνο πάρτε κατευθείαν. Ίσως αυτό.